πώς τρέχουν τα γεγονότα. Βλέπετε πόσα από αυτά τα γεγονότα μας θυμίζουν την Αποκάλυψη. Δεν σας θυμίζει? Διαβάστε αυτό το τελευταίο βιβλίο της Αγίας Γραφής. Να δείτε τι ενδιαφέροντα έχει. Και να δείτε πόσα σημεία μας θυμίζουν ότι είμαστε προς τα δω. Ναι. Δεν λέει εκεί στην Αποκάλυψη, αν το διαβάζετε ή αν το ακούτε, ότι όσοι δεν θα έχουν το σημείο του διαβόλου εκεί, του αντιχρίστου εκεί, δεν θα μπορούν να αγοράζουν, δεν θα μπορούν να πουλάνε, δεν θα μπορούν να ταξιδεύουν, δεν θα μπορούν να εργάζονται. Αυτά δεν τα νιώθουμε τώρα στην εποχή μας, δεν τα ζούμε εν μέρη, που όλο και θα πολλαπλασιάζονται και θα γίνονται πιο μεγάλα και πιο φανερά. Δηλαδή τώρα, εάν ο άνθρωπος πραγματικά θέλει να δει την αλήθεια, είναι τόσο ξεκάθαρη. Αλλά αν θέλει κάποιος να εθελοτυφλεί, γιατί θέλει να βλέπει την τηλεόραση, τι του λένε και από εκεί να παίρνει τα μηνύματα, τότε θα μένει τυφλός και στην προσωρινότητα και στην αιωνιότητα. Γιατί ο άνθρωπος τίποτε να μην ήξερε, τίποτε να μην είχε ακούσει, μόνο η φωνή της συνειδήσεώς του θα τον είχε πληροφορήσει ότι κάτι δεν πάει καλά στην εποχή μας και ότι πάμε προς το τέρμα. Γιατί θα τελειώσει αυτή η ιστορία κάποτε, έτσι δεν είναι? Αυτός ο κόσμος όπως τον γνωρίζουμε θα τελειώσει. Ναι, και αν θυμόσαστε, οι προφητείες στην Παλιά Διαθήκη εκπληρωνόντουσαν όλες γύρω στα 2.000 χρόνια. Από Μωυσή μέχρι γέννηση του Χριστού είναι 2.100 χρόνια περίπου. Λοιπόν, αυτές οι προφητείες που μας λέει ο Χριστός μας μέσω του Αποστόλου Ιωάννη έχουν περάσει 2.000 χρόνια και κάτι. Δεν πρέπει έτσι να βάλουμε την καλή ανησυχία και να πούμε που μας προειδοποιεί ο Κύριος μας ότι πρέπει να είμαστε έτοιμοι. Να είμαστε έτοιμοι. Μετανοημένοι, εξομολογημένοι, κοινωνημένοι, αγωνιζομένοι, και αν σαν άνθρωποι πέφτουμε να ξανασηκωνόμαστε. Αρκεί η ψυχή μας, ο νους μας, η καρδιά μας να είναι κολλημένη στο Χριστό. Η ζωή μας δηλαδή να είναι χριστοκεντρική και όχι κοσμοκεντρική, όχι ανθρωποκεντρική. Εμάς δυστυχώς κοσμοκεντρική είναι. Να αρέσουμε στον κόσμο, να αρέσουμε στους ανθρώπους, να αρέσουμε στο σύστημα. Ενώ ο σκοπός του ανθρώπου θα πρέπει να είναι να αρέσει στο Χριστό. Γι' αυτό ό,τι κάνουμε, όπως φερόμαστε, να έχουμε σαν στόχο τον Χριστό. Εκεί να είμαστε κολλημένοι. Όπως βλέπετε στα καράβια και έχουν μια πηξίδα. Έχουμε εδώ και ναυτικούς και έτυχε και εγώ προ-Χριστού, πριν γνωρίσω τον Χριστό ήμουν και εγώ ναυτικός. Είχαμε εκεί το καράβι το οποίο ενδεχομένως να είχε πάνω ανεκτήμητης αξίας φορτίο. Αλλά είχε και μια πηξίδα η οποία αν δεν ήταν καρφωμένη στον προορισμό της θα χανόμασταν μέσα στο πέλαγος εκεί. Γι' αυτό και τα μάτια μας, η ψυχή μας, η καρδιά μας, ο νους μας ήταν κολλημένοι στην πηξίδα εκεί να είναι στο στόχο της. Λίγο δεξιά να πήγαινε, λίγο αριστερά δεν φτάναμε. Λίγο δεξιά αριστερά. Έτσι και ο χριστιανός. Αν πει λίγο να τα συμβιβάσω με τον κόσμο, λίγο να τα συμβιβάσω με την αμαρτία, λίγο από εδώ, λίγο από εκεί, θα χαθεί. Γι' αυτό θέλει εξ ολοκλήρου να δοθούμε στο Χριστό. Όλη η ζωή μας να είναι χριστοκεντρική. Είτε εργαζόμαστε, είτε πτυχίο, είτε η καριέρα μας, είτε ο γάμος μας, είτε ο μοναχισμός, οτιδήποτε. Να έχουμε σαν κέντρο το Χριστό. Και αν καμιά φορά ξεφύγουμε λίγο δεξιά ή λίγο αριστερά, να το επαναφέρουμε την πηξίδα μας πάλι εκεί. Έτσι κάναμε εμείς στα καράβια. Όταν λίγο έφευγε δεξιά ή αριστερά, ξέρω εγώ, η πηξίδα, λόγω των κυμάτων, εκεί είχε κύματα που σκεπάζαν ολόκληρο το καράβι. Αλλά εμείς με τη χάρη του Θεού ξαναφέρναμε την πηξίδα εκεί στον προορισμό της. Έτσι λοιπόν εύχομαι και σε όλους μας εδώ, σε μικρούς και μεγάλους,
σε ηρές και σε κοσμικούς, να βάλουμε την πηξίδα μας, το στόχο μας, να είναι ο Χριστός και μόνο ο Χριστός. Έτσι, σας ευχαριστώ για την αγάπη σας, σας ευχαριστώ. Ευχαριστώ και τα παιδιά, βλέπω δεν ακούγεται ούτε τίποτα. Δόξα τω Θεώ. Σπάνιο φαινόμενο, αλλά εδώ ο προφήτης Ηλίας, ο οποίος είναι εδώ, το αφεντικό είναι εδώ. Ο προφήτης Ηλίας είναι εδώ. Έχει την αδελφή εδώ, την Ηλιανή, που την προσέχει. Κάνει τις επισκέψεις του βέβαια ο προφήτης Ηλίας, πολύ συχνά εδώ. Χαιρετάει την αδελφή, την παρηγορεί εκεί, την στηρίζει και μετά πάει και σε άλλες, και σε άλλα σπίτια δικά του. Έχει πολλά σπίτια ο προφήτης Ηλίας. Όμως να ξέρετε ότι ο Θεός θα τον στείλει όπου να είναι και θα τον βλέπουμε και με τα μάτια της και της ψυχής και του σώματος. Και εφόσον θα είμαστε με τον Χριστό, έχουμε ελπίδα σωτηρίας. Θα πετύχουμε τον πολυπόθητο προορισμό μας, που είναι η Βασιλεία των Ουρανών. Γι' αυτό και πολύ συχνά μας το θυμίζει και μέσω των Αγίων και μέσω των ομιλιών και μέσω της Αγίας Γραφής, ιδίως η οποία είναι η πηγή της πίστεώς μας. Ζητείτε πρώτα τη Βασιλεία των Ουρανών. Μας το φωνάζει. Αυτό να κάνουμε κι εμείς. Και στη Θεία Λειτουργία, και όχι μόνο, βέβαια παντού, να ζητούμε. Ο ήλιος λέει, αιτείτε και δοθήσετε, λέει. Τι να ζητούμε? Από τη μία να μας απαλλάξει από τα πάθη και τις αδυναμίες, τον εγωισμό, την υπερηφάνεια, τη γενοδοξία, τη φλιδονία, τη γαστριμαργία, τη σκληροκαρδία, τη φιλαργυρία, από το μίσος, την κακία, το φθόνο, την ακηδία, τη ραθυμία. Να μας απαλλάξει. Είναι αρρώστιες της ψυχής που χωρίζουν τον άνθρωπο από το Θεό. Και θα ακούσετε και μια φωνή που θα σας λέει, και παιδάκι μου, τι θες να σου δώσω? Καλά, εγώ θα στα απαλλάξω αυτά. Τι θες να σου δώσω? Να είμαστε έτοιμοι να του πούμε. Να μας χαρίσει, Κύριε, πνεύμα αγάπης, πίστης, εγκράτειας, χαράς, ειρήνης, μακροθυμίας, Χριστότητος. Πνεύμα σοφίας και συνέσεως. Να μας φωτίσει αυτό το σκοτάδι της ψυχής μας, Κύριε. Ναι. Ζητήστε το με την ψυχή σας. Να το ζητάμε με την ψυχή μας. Και θα δείτε, θα γεμίσουμε χάρη μέσα εκεί. Και σιγά σιγά τα μεν θα αποβάλλονται εκεί, τα βρώμικα, τα πάθη και οι αδυναμίες, και από την άλλη θα συμπληρώνονται οι αρετές. Αυτές που ο άνθρωπος τις έχει τόσο ανάγκη και για την προσωρινότητα και για την αιωνιότητα.